Εντάξει, ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ οι φωτογράφοι να περάσουν έξω από τις κορδέλες για να ξεκινήσει η τελετή της ορκομοσίας. Πάνω στη μέση είμαστε. Πάνω στη μέση ακριβώς. Μες στην αίθουσα σου λέω, ρε, και περιμένε. Πάνω στη μέση. Είναι οι άλλες κάτω. Άντε, δώστε να κάποια προς κάνανε το τέτοιο, περιμένει. Τόση ώρα περιμένει. Εντάξει, κάτω ακόμα, δώστε να το το βίντεο, μάλλον ναι. Καλημέρα σας. Καλωσορίζουμε τους γονείς, συγγενείς και φίλους στην τελετή ορκομοσίας των αποφύτων του τμήματος μαθηματικών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης με 92 αποφύτους κατά την εξεταστική περίοδο Ιουνίου 2013. Αυτή τη στιγμή στο χώρο της εκδήλωσης εισέρχονται ο Κοσμήτωρας της Σχολής Επιστημών, Τεχνών Επιστημών, κ. Σπυρίδων Παυλίδης, καθηγητής του τμήματος Γεωλογίας, ο πρόεδρος του τμήματος, καθηγητής κ. Γεώργιος Τσακλίδης, ο διευθυντής του τομέα Γεωλογίας, Καλημέρα, καθίστε. Καλημέρα σε όλους. Συγκεντρωθήκαμε εδώ σήμερα στην αίθουσα τελετών για μια πολύ απλή τελετή, σεμνή, που είναι ένας σταθμός στη ζωή των νέων πτυχιούχων. Είμαστε πολλοί πτυχιούχοι και το τμήμα με τους περισσότερους που απονέμουμε σήμερα το πτυχίο του τμήμα μαθηματικών. Και εσείς πολύ κάτω το ακροτήριο. Μία παράκληση. Στο προηγούμενο τμήμα ήταν υποδειγματικά το τμήμα πληροφορικής, με υπομονή παρακολούθησαν τις ομιλίες και την τελετή, αλλά στο τέλος ελάχιστοι μας τα χάλασαν. Θα παρακαλέσω, παράκληση κάνω, δεν απαγορεύουμε στο Πανεπιστήμιο, το Πανεπιστήμιο είναι ελεύθερος χώρος. Εγώ δεν χρησιμοποιώ ποτέ τη λέξη απαγορεύεται. Κάνω έκκληση σε σκεπτόμενους ανθρώπους. Ήρθατε εδώ για χαρά και να φωνάξετε, να χειροκροτήσετε όσο μπορείτε. Τα παιδιά σας, τους φίλους σας, τους συγγενείς σας. Σας παρακαλώ πολύ, όχι κομφετή, διότι η καθαριότητά μας είναι λυπής. Δεν προλάβαμε από την προηγούμενη να καθαρίσουμε, δεν υπάρχουν καθαρίστες. Σεβαστείτε τις εργαζόμενες και τους εργαζόμενους. Οι φωτογράφοι ήδη προσαρμόστηκαν και τους ευχαριστώ. Απλώς στη στιγμή που ορκίζονται να μην καλύπτουν με τα νότα τους γονείς που ήρθαν για να δουν τα παιδιά τους αυτή την ωραία στιγμή. Εκδηλώστε τη χαρά σας, αλλά όχι με τις καραμούζες και κυρίως όχι με τα κοφετή. Σας κάνω παράκληση να μην χρειαστεί να διακόψουμε μέχρι να επέλθει η ησυχία την τελετή. Είναι σύντομη, δεν διαρκεί περισσότερο από μία ώρα. Είναι μια στιγμή, τα παιδιά περίμεναν 4-5 και παραπάνω χρόνια για να φτάσουν σε αυτή τη στιγμή. Θα κάνουμε όλη υπομονή και θα εκδηλώσουμε την χαρά μας. Σας ευχαριστώ. Πάμε το μέτωπο στο Σαματάτιο. Στο σημείο αυτό θα σας κάνουμε μια μικρή ξενάγηση στην ιστορία του Πανεπιστημίου, της Σχολής Θετικών Επιστημών και της θηρίου στο οποίο βρισκόμαστε. Το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης ιδρύθηκε το 1925 κατά τη διάρκεια της πρώτης εκλογής προεδρικής δημοκρατίας μετά από εισήγηση του Αλέξανδρου Παπαναστασίου, του Υπουργού της Ελλάδος.
Το 1954 το πανεπιστήμιό μας μετονομάστηκε σε Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Σήμερα είναι το πληρέστερο και μεγαλύτερο ελληνικό πανεπιστήμιο με τον μεγαλύτερο αριθμό τμήματων και επιστημονικών γνωστικών επιτυχημένων. Συνολικά αποτελείται από 42 τμήματα, στα οποία είναι εγγεγραμμένοι περίπου 70.000 προπτυχιακοί και 8.500 μεταπτυχιακοί φοιτητές. Η Σχολή Θετικών Επιστημών ιδρύθηκε με το Ιδρυτικό Νόμο το 1925 ως Σχολή Φυσικών και Μαθηματικών Επιστημών και με διάταγμα το 1927 ξεκίνησε η λειτουργία των τμήματων Μαθηματικών και Φυσικών Επιστημών. Το 1939 καθιερώθηκε ως έμβλημα σφραγίδας της σχολής ο Θεόφραστος, ο Ερέσιος, λέσβιος φιλόσοφος, συνεχιστής του έργου του Αριστοτέλη, τον οποίο διαδέχθηκε στη διεύθυνση της περιπατητικής σχολής. Το 1943 ιδρύθηκαν τα τμήματα χημίας και το φυσιογνωστικό τμήμα. Το 1955 ιδρύθηκε το φαρμακευτικό τμήμα. Το 1973 ιδρύθηκαν τα τμήματα βιολογίας και γεωλογίας, οπότε και καταργήθηκε το φυσιογνωστικό τμήμα το 1976. Το 1983 η σχολή μετονομάστηκε σε Σχολή Θετικών Επιστημών και το 1991 ιδρύθηκε το τμήμα πληροφορικής. Στο κτίριο στο οποίο βρισκόμαστε στεγάζονται οι διοικητικές υπηρεσίες του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης και ονομάζεται κτίριο Κωνσταντίνου Καραθεοδωρίου. Ονομάστηκε προς τιμήν του κορυφαίου σύμβουλου Έλληνα μαθηματικού Κωνσταντίνου Καραθεοδωρή, που διακρίθηκε σε παγκόσμιο επίπεδο. Το επιστημονικό έργο του επεκτείνεται σε πολλούς τομείς των μαθηματικών, της φυσικής και της αρχαιολογίας. Ο Άλμπερτ Άινστάιν, μάλιστα, τονίζει ότι η μαθηματική επιστήμη, η φυσική και η σοφία του αιώνα μας του προσφέρουν πολλά. Τελειώνοντας αυτή την ξενάγηση, θα ήθελα να καλέσω τον πρεσβύτερο της Σχολής Θετικών Επιστημών, καθηγητή κ. Σπυρίδωνα Παυλίδη, να απευθύνει χαιρετισμό. Κύριε Πρόεδρε, Τμήματος Μαθηματικών, συνάδελφοι διευθυντές των τομέων, κυρίες γραμματείς της Κοσμοτείας και του Τμήματος, συγγενείς, φίλοι, συμφοιτητές, πραγματικά να εκδηλώνετε τη σημερινή σας χαρά. Θα μιλήσουμε σύντομα για τη γνώση και να τονίσουμε ότι είναι σήμερα η κυρίαρχη πρώτη ύλη και διαδραματίζει καθοριστικό ρόλο στην οικονομική δραστηριότητα της κοινωνίας μας γενικά και την επαγγελματική αποκατάσταση σε προσωπικό επίπεδο. Εμείς, ως διδάσκοντες της σχολής, προσπαθήσαμε να μεταφέρουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο αυτήν την εξειδικευμένη γνώση στους φοιτητές μας. Αυτή η σημερινή πτυχιούχοι με υψηλό κριτήριο μας έκρινε και πολλές φορές μας έκριναν και πολύ αυστηρά και θα μας κρίνουν και στο μέλλον. Ίσως αφού πάρουμε την εμπειρία της ζωής ιδιότερα. Αποχαιρετούν τα φοιτητικά έδρανα και με πολλά παράπονα και ανησυχίες. Το εκπαιδευτικό μας σύστημα, όσο καλό και αν λέμε ότι είναι, ή άλλοι λένε ότι είναι αμέτριο, δεν μπορεί να γεμίσει το νου και την ψυχή των νέων μας όπως αυτοί θα ήθελαν. Δεν γίνεται. Έτσι πρέπει, γιατί είναι νέοι. Και όπως οι προκλήσεις της εποχής απαιτούν, που μας υπερβαίνουν σε ένα διαρκώς εντυνόμενο διεθνή ανταγωνισμό. Οι νέοι μας ζητούν και πρέπει να ζητούν περισσότερα από αυτά που τους δίνουμε. Εσείς λοιπόν να διατηρήσετε την ελληνική σας δροσιά και το ενδιαφέρον σας. Να μην ικανοποιήσετε, αφού μάθατε μια επιστημονική εξειδίκευση, να εξακολουθήσετε να μαθαίνετε
απαραίτητη προϋπόθεση σήμερα, να ακούτε εκείνους που γνωρίζουν, να έχετε ως παράδειγμα εκείνους που είναι άξιοι θαυμασμού, επειδή πετυχαίνουν αυτό που φαντάζει αδύνατο. Αυτές τις τελευταίες σειρές τις έχω αντιγράψει από τον Πυθαγόρα όταν στη σχολή του πριν 2.500 χρόνια απευθυνόταν στους νέους φοιτητές του. Επίσης, επιτρέψτε μου μια μικρή παρένθεση για να δώσω μια σημασία συμβολική. Στη μακεδονική πόλη Καλίνδη, που είναι λίγο έξω από το Ζαγκλιβέρι και έχουν γίνει τελευταία σημαντικές ανασκαφές, βρέθηκε ένας μεγάλος αριθμός επιγραφών. Μια από αυτές που ξεχωρίζει είναι η μυθική επιγραφή για τον γυμνασίαρχο, έτσι είναι χαραγμένα τα γράμματα πάνω, Νικοκλέα, γιο του Φιλότου. Τι είναι αυτή η επιγραφή? Μυθικό ψήφισμα των νέων της πόλης. Μνημείο που ανοίγηραν οι νέοι της πόλης προς τιμήν του γυμνασίαρχου Κρινία, γιου του Φιλότου. Τον 1ο αιώνα μετά Χριστόν. Μια εποχή που μοιάζει πολύ με τη δική μας, αλλά μια αξία των μαθητών προς τους δασκάλους. Επιβαρχούντος Αντιγόνου, πρωτοστατούντος, λέει η επιγραφή, Φιλότου του Φιλότα, επιμελητού μας χάθηκε το όνομα, οι υπογεγραμμένοι, ο Αντίγονος του Νικομάχου, ο Νίκονο Ιέρονος, ο Αντίγονος του Λυσιμάχου, ο Ιέρον, ο Αντίγονος, ο Σκληδιόδωρος, ο Μάρκος, ο Θεόφιλος. Μας σώθηκαν ονόματα, σπαράγματα σε πεταμένες πέτρες, τιμής μαθητών προς αυτούς που τους μετέφεραν την γνώση. Ο πολιτισμός συνεχίζεται. Πολλές άλλες τέτοιες επιγραφές κάθονται. Και στην ηλεκτρονική μας εποχή μπορεί να χαθούν όλα αυτά που γράφονται τώρα με τις κάμερες και τις φωτογραφίες. Ο πολιτισμός δεν είναι ζήτημα τεχνικής πρόοδου μόνο για την υποταγή των φυσικών δυνάμεων στην ανθρώπινη θέληση. Ο πολιτισμός είναι η διάθεση της ρωμαλαίας επιβολής του πνεύματος πάνω στις αναρκούμενες δυνάμεις στην ίδια άγρια ανθρώπινη φύση, γιατί εξακολουθούμε ως βιολογικά όντα να έχουμε μια άγρια φύση οι άνθρωποι, την αλωτρίωση, την αλόγιστη καταστροφή του περιβάλλοντος, τον υπερκαταναλωτισμό, που έχουν για φύγια τον έλεγχο και την ευθύνη μας. Αγαπητοί πτυχιούχοι, σήμερα ως δάσκαλοι φορτώνουμε εμείς οι πανεπιστημιακοί και στους δικούς σας ώμους μια τέτοια ευθύνη, με την πεποίθηση ότι έχετε υπάρκεια δυνάμεων, προσέξτε τη σειρά που τις βάζουν, ηθικών, πνευματικών και επιστημονικών. Από εδώ πήρα και πολλές επιστημονικές γνώσεις. Σε ένα πολύ ωραίο αντικείμενο. Επιστήμη που συμπληρώνει όλες τις άλλες επιστήμες, τα μαθηματικά. Θέλει αρετή η ελευθερία. Και προσέξτε, πάλι δανείζομαι από τον Πλάτων. Να το θυμάστε. Πάσα επιστήμη χωριζομένη αρετής, πανουργία, ου σοφία φαίνεται. Και πολλές φορές γίνεται. Από τότε μέχρι σήμερα. Η μετάδοση αυτής της γνώσης της εξειδικευμένης πραγματοποιήθηκε πραγματικά σε συνθήκες ελευθερίας και δημοκρατίας. Τόσο που οι φοιτητές μας πολλές φορές δεν την αντιλαμβάνονται. Μόνο αρκετά ηλικιωμένοι μπορούμε να καταλάβουμε τι εννοούμε. Με τις παθογένειές και τις τρευλώσεις που ζούμε και μέσα στους πανεπιστημιακούς χώρους. Είμαστε όμως δάσκαλοι και τις βλέπουμε με αυτό το πρίσμα. Η δημοκρατία σήμερα θα πρέπει να είναι η δημοκρατία των πολιτιστικών αξιών και της αξιοκρατίας. Αν τη χάσουμε, είναι σαν να χάνουμε τον αέρα που αναπνέουμε. Όχι μόνο υποβαθμιζόμαστε ως κοινωνία, αλλά οδηγούμαστε σε κοινωνικές και εθνικές περιπέτειες. Σήμερα ασκείται μια σημαντική πίεση πάνω στα πανεπιστήμια, ώστε να αλλάξουν τον παραδοσιακό τους ρόλο. Και υπάρχουν διάφορες γνώμες γι' αυτό, και να προσαρμοστούν στην αποστολή τους περισσότερο
σύμφωνα με τις σημερινές απαιτήσεις της κοινωνίας και κυρίως της οικονομίας. Ναι, χρειάζονται αλλαγές και προσαρμοστικότητα στις διαρκώς μεταβαλλόμενες διεθνείς συνθήκες. Από το παλιό ρόλο της καλλιέργειας της βασικής έρευνας στα ανώτερα εκπαιδευτικά ιδρύματα γίνεται μια προσπάθεια μετασχηματισμού για την παραγωγή εξειδικευμένων επιστημόνων, όχι τόσο όμως πνευματικών εργατών. Μπορώ να σας διαβεβαιώσω, εγώ ως κοσμήτωρας αυτής της σχολής και οι δάσκαλοι σας, ότι το Ελληνικό Πανεπιστήμιο έκανε τεράστια άλματα τα τελευταία χρόνια. Προόδευσε και σήμερα στέκεται αξιοπρεπώς σε διεθνές επίπεδο με τον όφο και την εργατικότητα των στελεχών του και των φοιτητών. Έχει όμως και πολλές αδυναμίες. Να επισημάνω μόνο και να τονίσω το συνεχώς αυξανόμενο κόστος σπουδών που μετακυλίεται περισσότερο στην ελληνική οικογένεια, γιατί γνωρίζουμε ότι η μέση ελληνική οικογένεια δυσκολεύεται το κόστος σπουδών και ξεκινάει από τότε που προσπαθούν τα παιδιά της να εισαχθούν στο Ελληνικό Πανεπιστήμιο για να ολοκληρώσουν τις σπουδές τους στην Ελλάδα. Τόσο στο παρελθόν, αλλά όσο και σήμερα και στο μέλλον, οικονομικά θα γίνονται πιο δύσκολα στις δύσκολες οικονομικές συνθήκες. Έχει όμως η ελληνική οικογένεια εμπιστοσύνη στα ελληνικά πανεπιστήμια και γι' αυτό σας ευχαριστούμε. Εκτός από τις βασικές σπουδές, τα ελληνικά πανεπιστήμια και η σχολή μας ιδιαίτερα προσφέρουν ελκυστικά προγράμματα μεταπτυχιακών σπουδών, εφάμιλα και πολλές φορές ανώτερα του Πανεπιστημίου του Εξωτερικού. Και κάνω αυτή την αναφορά γιατί πολλοί από εσάς θα ακολουθήσετε μεταπτυχιακές σπουδές στην Ελλάδα ή στο εξωτερικό. Λόγια γενικά, παρεμβατικά, σε μια μέρα γιορτής και χαράς. Και έτσι έπρεπε να τελειώνει. Δυστυχώς όμως, λόγω της οικονομικής συγκυρίας που βιώνουμε, οι ευχές και οι λόγοι μας κινδυνεύουν να χαρακτηριστούν ανούσιοι και δεν μπορεί και εμπεγμός. Η κρίση και αυτή η επιχειρούμενη αναδιάρθρωση της κοινωνίας με δυσμενέστερες σχέσεις εργασίας σκορπούν απεσιοδοξία. Γι' αυτό, αγαπητοί πτυχιούχοι μας, μελετήστε το χτες, σχεδιάστε το αύριο, κοιτώντας το σήμερα εσείς οι νέοι επιστήμονες, η καινοτόμως δύναμη της οικονομίας, της κοινωνικής και πολιτιστικής ανάπτυξης της χώρας. Θα μου επιτρέψετε να αναφερθώ σε αυτό που έντονα ζούμε και συζητούμε τα τελευταία χρόνια. Είναι έγκλημα για τη χώρα μας η απώλεια του ταλαντούχου δυναμικού στη δίνη μιας οικονομικής και κοινωνικής κρίσης. Το μορφωμένο και εξειδικευμένο δυναμικό της χώρας αποτελεί το ανθρώπινο κεφάλαιο. Ναι, πολλοί από αυτούς σκοπεύουν και πρέπει να πάνε στο εξωτερικό για να συνεχίσουν τις σπουδές τους, να έρθουν με νέες ιδέες. Αλλά σήμερα μιλάμε για μια μαζική διαφυγή, μετανάστευση πτυχιούχων, το καλύτερο από ό,τι έχουμε στην κοινωνία. Σε αυτή λοιπόν την κοινωνία θα κάνετε μια αρχή εσείς από σήμερα. Θα πρέπει να γνωρίζετε ότι θα συναντήσετε τη σκληρότητα της κοινωνίας, το συμφέρον των ατομικισμών. Δεν πρέπει όμως να το πείτε. Με αυτές τις φράσεις, αγαπητοί μας πτυχιούχοι, εύχομαι η ολοκλήρωση των σπουδών σας στο τμήμα των μαθηματικών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης να γίνει η αφετηρία για άλλες σημαντικότερες αναζητήσεις στη ζωή σας. Σας δώσαμε εξειδικευμένη γνώση, επιστημονική γνώση. Η επιστήμη δεν έχει δογματισμούς. Δυστυχώς, πολλές μικρές ομάδες θέλουν να πιστεύουν, φεύγουν με πολύ δογματισμό και με απόλυτη πίστη ότι κατέχουν την αλήθεια μέσα από το πανεπιστήμιο. Στη μέχρι σήμερα προσπάθειά σας είχατε αρρωγό τους γονείς σας.
οι οποίοι προσέφεραν πολιτική και ειδική στήριξη στις προσπάθειές τους. Επομένως, σε αυτούς που σήμερα σας καμαρώνουν και πολλοί από αυτούς βρίσκονται απέναντί σας, συγκινούνται και σας βλέπουν πια ακαδημαϊκούς πολίτες, οφείλεται ένα μεγάλο μέρος της επιτυχίας. Δίκαια λοιπόν, η σημερινή μέρα είναι γιορτή τόσο για εσάς, όσο και για αυτούς. Γι' αυτό σας ευχαριστώ για την ησυχία με την οποία παρακολουθείτε και να ακολουθήσετε εσείς. Είναι σίγουρο ότι η ζωή σας από σήμερα αλλάζει. Η περίοδος των ανέμενων φυσικών χρόνων πέρασε να επιστραφεί, αγαπητοί μου. Κλείνοντας ένα κύκλο της ζωής ως σπουδαστές, παρακαλώ να σας είπα ότι είχατε τη στοιχεία. Είχατε την ευκαιρία να ζήσετε τις εμπειρίες της φυσικής ζωής, να κάνετε φιλίες, να ερωτευτείτε και εύχομαι αυτές οι φιλίες να διαρκέσουν και πιστεύω ότι να διαρκέσουν που έγιναν εδώ στην όμορφη πόλη της Θεσσαλονίκης. Αρχίζει τώρα ένας νέος κύκλος. Ανοίγει με στόχο στην επαγγελματική αποκατάσταση την επιστημονική ανέλυξη. Οι νέοι στόχοι δημιουργούν νέα όνειρα και όνειρα πάντα πρέπει να υπάρχουν στους νέους. Ανεξάρτητα αν δεν μπορούμε πάντα να τα φτάσουμε. Απαιτούν όμως και νέα προσέγγιση. Λιγότερη υπερορμητική. Εμείς την παρόρμηση όλα αυτά τα χρόνια εδώ μέσα την έχουμε ζήσει κατά κύματα. Δεν πειράζει. Συγχωρούμε. Είμαστε δάσκαλοι. Η εμπειρία της ζωής θα τους διδάξει περισσότερο από αυτό που διδάξαμε εμείς στο Πανεπιστήμιο. Και θα είναι περισσότερη όριμη η προσέγγιση. Θα έρθετε περισσότερο σε επαφή με πεζά προβλήματα και δέχεται να αντιμετωπίσετε έλλειψη ανταπόκρισης στις προσπάθειές σας. Από εδώ πρέπει να φύγετε όμως με ένα αισιόδοξο μήνυμα παρά τους καλετούς καιρούς. Αισιόδοξο μήνυμα για συνεχή αγώνα. Φεύγετε σε δυσκολότερες συνθήκες από την αμυντική κινήση παλιότερα. Τα στοιχεία αυτά που σας τονίζω περιλαμβάνει η διαβεβαίωση, όπως λέγεται, όρκος ή καθομολόγηση που θα δώσετε σε λίγο. Είναι υψηλή στόχη, που συνήθως δεν τους φτάνει, αλλά τους έχουμε στόχο. Μερικοί μπορεί να πούν ότι είναι και ιδεαλιστική. Σε μια γλώσσα αρκαΐζουσα καθαρέτουσα που ίσως δεν καταλαβαίνετε. Λέει ο όρκος σας αυτός και βεβαίως ότι θα ζήσετε με καθαρό πνεύμα και αλήθεια για να γίνετε χρήσιμοι, τονίζει, στο κοινωνικό σύνολο και θα φροντίζετε με τιμότητα και αξιοπρέπεια της ζωής. Στοχεύοντας στην αλήθεια και την δικαιοσύνη και ανυψώνοντας τη ζωή σας στην αρετή υπό την προστασία της γνώσης. Εγώ προσωπικά ως Κοσμήτων, εκφράζοντας τις ευχές όλων των δασκάλων και του προσωπικού της σχολής κρατικών εξωτικών, όπως λέγεται το 82 και μετά, ή φυσικών και μαθηματικών επιστημών, όπως λεγόταν παλιότερα. Σας εύχομαι καλό δρόμο στο Πανεπιστήμιο, να συνεχίσετε με επιτυχία σε μεταπτυχιακές σπουδές ή στις επαγγελματικές σας προσπάθειες. Καλή συνέχεια στη ζωή σας και στην επαγγελματική σας σταδιοδρομία. Ευχαριστώ. Κύριος Γιώργος Τσακίδης είναι ο κύριος ομιλητής της ημέρας για τον αποχαιρετισμό του νομοθήση και παρακαλεί να πάρει το λόγο.
Είμαστε εδώ σήμερα για να ολοκληρώσουμε μια ευχάριστη διαδικασία, την ορθοδοσία 92 φοιτητών του τμήματος μαθηματικών. Θα θυμάμαι συγχαρητήρια στους απόφοιτους εκ μέρους του τμήματος, δηλαδή εκ μέρους των συναδέλφων, των μελών του διδακτικού και ερευνητικού προσωπικού και των εργαζομένων στο τμήμα, στις γραμματείες και τις άλλες υπηρεσίες. Θερμά συγχαρητήρια και στους γονείς που συμπαραστάθηκαν, βοήθησαν, συνέφασαν μαζί με τα παιδιά για την ολοκλήρωση των σπουδών. Για την απόδοση από το πτυχίο τελειώνει και τελικά για τους περισσότερους φοιτητές πλέον απόφοιτους. Ο περίοδος των σπουδών στο ΑΕΗ και αρχίζει μια άλλη περίοδος εργασίας και εξισόρου στην παραγωγή. Για ορισμένους βέβαια οι σπουδές θα συνεχιστούν. Με την είσοδο σε μεταπτυχιακό κύκλο σπουδών, στο εξωτερικό, αλλά πλέον όλο και συχνότερα και στο εξωτερικό. Δυστυχώς μέσα σε μια κακή συγκυρία, σε μια χώρα που δεν προωθείται ιδιαίτερα και δεν έχει και τόσο ενδιαφέρον για αγωνιστική έρευνα. Αφού η παραγωγική συνεργούργια έρευνα που άμεσα εξαρτάται αυτή δεν αποδίδει μέσα σε ένα ασφαλτικό έργο που είναι χώρα, όπου το δόγμα είναι λίγο πολύ το μεγάλο ψάρι του Ευρωπαϊκού και όπου δεν υπάρχει βέβαια μέρημνα για ισόρροπη ανάπτυξη στις διάφορες περιοχές. Το τμήμα παρέχει σε κάθε περίπτωση καλές βάσεις για μια τέτοια συνέχεια στις σπουδές. Έχοντας ένα δυνατό πρόγραμμα σπουδών, για ορισμένους μάλιστα βαρύδια, προσωπικά το θεωρώ απαιτητικό και σοβαρό και παρέχει δυνατότητες για να συνεχίσουν οι απόδεικτοι μας χωρίς κενά, ακόμη και στα καλύτερα πανεπιστήμια του εξωτερικού. Ιδιαίτερα δε αυτοί που όπως λέμε απλά διάβασαν κατά τη διάρκεια των σπουδών είναι ακόμη πιο καλά προετοιμασμένοι για τα καλύτερα μεταπτυχιακά στην ημερική και αλλοδαπή. Καλή συνέχεια λοιπόν για αυτούς που επιλέγουν αυτή τη διαδρομή και συνεχίζουν την καριέρα της επιστήμης παραπάνω. Καλή συνέχεια στους απόφοιτους που θα συνεχίσουν στον χώρο εργασίας. Εκεί θα χρειαστεί υπομονή και επιμονή. Μάλλον δεν και τύχη. Η επιστήμη των μαθηματικών παρέχει σε κάθε περίπτωση μπορούμε να πούμε έναν τρόπο σκέψης που μπορεί να βοηθήσει σε πολλές στιγμές κατά την άσκηση της εργασίας, ίσως και κατά την αναζήτηση. Το τμήμα μας έχει πάντα ανοιχτές τις πόρτες για όλους τους απόφοιτους. Θα μπορεί να βοηθήσει με ενημέρωση βέβαια, παροχή οτιδήποτε χρειαστεί εγγράφων κλπ. Αλλά και σε μια απλή ανθρώπινη ανταλλαγή απόψεων με τα μέλη του προσωπικού για το τι μελιγενέστε, το δικό σας, το δικό μας, τις παιδείες μας και τις κοινωνίες μας. Εύχομαι σε όλους τους απόφοιτους καλή δύναμη για τη συνέχεια, με κουράγιο και συνέπεια, παρακολουθώντας τα τεκτονόμητα, συμμετέχοντας στους αγώνες για πρόοδο, εργασία και ευημερία στον κόσμο. Όχι μόνο ενεργώντας ατομικά, αλλά προηγώντας και συλλογικά. Και πάλι συγχαρητήρια. Κύριος Νταλαμπέκος Δημήτριος, του Κωνσταντίνου και της Πορτουλίας, Bravo.
Γιατί όχι δεν και πίστη καθομολογώ τίμη. Από του Ιερού Περιβόλου, του σεπτού τούτου τεμένους των μουσών εξερχόμενος, κατ' επιστήμη βιώσουμε. Ασκών ταύτην δίκη θρησκείας εν πνεύματι και αληθεία. Ούτω χρήσιμο εμαυτόν καταστήσω, προσάβοντας τους δεωμένους της ειδής αρρωγής και εν πάση ανθρώπων κοινωνία, αΐ προσηρήνη και πιστότητα ηθών συντελέσεων. Βαίνον εν ευθεία του βίου οδό. Προς την αλήθεια και το δίκαιο να προβλέπω και τον βίον ανοιχτό εις τύπον αρετής υπό τη σκέψη της σοφίας. Ταύτη την επαγγελία επιτελούν της ήλινο συν τη ευλογία των εμών καθηγητών και επιφυλημένων δασκάλων, ο Θεός βοηθός εν το βίο. Επικοδομητικά και δημιουργικά. Στην εποχή μας όλοι αναφέρουμε την καλύτερη δυνατή κατάρτιση. Και μπορώ να πω με βεβαιότητα ότι η σχολή αυτή όχι μόνο μου παρέχει όλα τα εφόδια που χρειάζεται ένας μαθηματικός, αλλά επίσης μου άνοιξε δρόμους για να συνεχίσω περαιτέρω τις σπουδές μου στα μαθηματικά. Στο πρώτο έτος, στην αρχή, όλα φαινόταν δύσκολα, όπως και κάθε νέος. Και ακόμα σκεφτόμουν ίσως αν είχα διαλέξει τη σωστή σχολή. Αλλά στη συνέχεια άρχισε να μου αρέσει αυτό που κάνω, μου άνοιξε η όρεξη, επέλεξα πιο απαιτητικά μαθήματα και μπήκα βαθιά στον κόσμο των μαθηματικών. Και όλα αυτά, γιατί η στήριξη πριν από την πλευρά των καθηγητών ήταν συνεχής και αυτή ήταν με κατήφερα σε κάθε μου προσπάθεια. Σας ευχαριστώ γιατί μου ανέπνευσαν την αγάπη για τα μαθηματικά και με βοήθησαν σε όλη αυτή την πορεία. Και φυσικά θα ήθελα παράλληλα να μένα να αναφερθώ στους συμμετέχοντες μου, μαζί με τους οποίους αναπτύξαμε δυνατές φιλίες και περάσαμε αξέναστες στιγμές. Εύχομαι σε όλα τα παιδιά, σε όλους τους συμπεριτές καλή σταδιοδρομία και να πετύχουν σε οτιδήποτε κάνω και εύχομαι να ξανασυναντηθούμε εδώ πέρα όλοι μαζί. Και θέλουμε να πιστεύουμε ως δάσκαλοι ότι εκφράζει το σύνολο των φοιτητών. Αν και οι τόπους διαφέρουν. Εμείς θέλουμε να πιστεύουμε ότι αυτά που εκφράζουν είτε σήμερα είτε αύριο την γνώμη όλων. Επειδή έχεις πάρα πολύ ψηλό βαθμό, εσύ και άλλοι έξω γίνεται υποτιμητικά η επιλογή και ίσως τους καλούς τους πρέπει να θέσουν. Αν τυχόν είσαι εκτός Ελλάδας, δεν θα ξεχάσεις ποτέ την Ελλάδα. Εντάξει, χρειαζόμαστε όλους, όλους. Ευχαριστώ.
παριστέψαντες πτυχιούχους του τμήματος. Ταλαμπέκο Δημήτρη του Κωνσταντίνου και της Κορνηλίας με βαθμό πτυχίου άριστα 9,98. Με βαθμό πτυχίου άριστα 8,80. Της Κυριακής με βαθμό πτυχίου άριστα 8,65. Παρακαλούμε να προσέχετε να παραλάβετε περισσότερο έργο. Επίσης, το Τμήμα Μαθηματικών αποφάσισε να απολύνει έπαινον στους πτυχιούχους του τμήματος κυρίους. Γράψιο Βαρσάμι Αλέξανδρο του Αναστασίου και της Χρυσούλας. Με βαθμό πτυχίου Μία Καλός 8,28. Σαντρακύρη Παναγιώτα του Θεόδωρου και της Γεωργίας με βαθμό πτυχίου Μία Καλός 8,20. Γιαννόπουλο Βασίλειο του Γεωργίου και της Κωνσταντίας με βαθμό πτυχίου Μία Καλός 8,03. Παρακαλούμε να προσθέσουμε για να τον παραλάβουμε από τον κύριο Πρόεδρο. Οι απόφοιτοι παρακαλούνται να προσέρχονται ένας-ένας μόλις αναγγέλλεται το όνομά τους και στη συνέχεια να επιστρέφουν στη θέση τους. Η αποχώρηση όλων από την αίθουσα θα γίνει μετά την αναγγελία του πέρατος της τελετής. Αποστολίδης Κωνσταντίνος του Νικολάου και της Παρθένας. Βάσκου Ελένη Άννας του Αλέξανδρου και της Μαργαρινής. Δυνατή Γεωργία Μαρία του Θωμάκη της Χριστίνας. Βλαχάκης Γιαννόπουλος Βασίλειος του Γεωργίου και της Κωνσταντίας. Αντώνη, τώρα είναι η σειρά σου! Έλα με εμάς! Δώσαμε τον άλλο! Γράψιος Βαρσάμις Αλέξανδρος του Αναστασίου και της Χρυσούλας. Δεσλής Δημήτριος του Νικολάου και της Χρυσούλας. Δυσλιάν Καραπέτ του Άρτινου και της Αζρακουφής. Δροσούλα Νικολέτα. Ελευθεριάδου Ιωάννα Ηρώ του Χρήστου και της Σοφίας. Εφρενίδης Τσανταρνιώτης Ιωάννης του Γρηγορίου και του Ικάρια. Ζαρόβα η Καρούλα του Σοκράτη και της Μαρίας. Παραδομήτης Παναγιώτης Δεμάκης του Κωνσταντίνου και της Ελευθερίας.
Ραφαέλα του Δημήτρη Καπισελένη. Καπαράκης Εμμανουήλ του Ιωάννη και της Άννας. Καπέτη Γεωργία του Αντωνίου και της Μαρίας. Καπουσίζη Ελισάβετ του Αντωνίου και της Ευκαιρίας. Καραγάνης Αταμός. Νικολαίδης Σπύρος του Άγγελου και της Κυριακής.
Φωτεινή. Παλάζι Βάια του Χρήστου. Μπράβο ρε Βάια! Τι να ρίχνει το τίποτα, σπάσαμε το μόνο που είμαστε. Φανταζής Καρύος του Θεοφάνη και Κωνσταντίνας. Κάλεσε μετά το τίποτα. Παπαβασιλείου Ελένη του Βασιλείου και της Κυριακούλας. Μπράβο Γιάννη! Παπαδόπουλος Παναγιώτης. Παπαδόπουλος Κοσμάς του Παράλαβου και του Δέσποινου. Παπαδοπούλου Αναστασία του Θεόδωρου και του Θεοδωρίου. Παπαζήση Ευτυχία του Θεοδωρίου και του Σλάβκας. Έλα ρε χαμένη, έλα παιδί. Παπαντωμά Ευαγγελία του Δημητρίου και της Ελευθερίας. Παπαϊωάννου Αργύριου του Παπέτα Μαρκέλα του Παύλου και της Παναγιώτας. Μπράβο Γιάννη! Παρασκάκη Αναστασία του Γεώργιου και της Μας έριξες με το Φιάντε! Πέτσης Απόστολος του Κύριου και του Ποντίκη Ειρηνή του Ελευθερίου και της Κατίνας. Ραφαηλή του Δέσποινα του Γεωργίου και του Πελένη. Ραδοπούλου Βικτόρια του Αλέξανδρου και της Κυριακής. Σαραψής Ελευθέρης του Μιχαήλ και της Παναγιώτας. Σαρμανιώτη Ελένη του Κωνσταντίνου και της Ελένης. Βεντήλα Σπυρίδου του Λουκά και της Ελένης. Σεντελέ Βασιλική Βάνια του Ιωάννη και του Κίνητρα. Σιδηροπούλου Δήμητρα. Σουκούρος Λοβαντάρα του Χρήστου. Άντε Τάτσο! Σουλτάνη Ευαγγελία. Σκόνες και κόψες στόματα! Καλοπούλου Αθηνά του Δημητρίου και του
Όσο έχει ακόμα. Θα γράψει όλα. Εγώ την αρχή το ξεκίνησα. Μία ώρα είμαστε. Τώρα τελειώνει βασικά. Μία ώρα γράφει σχεδόν. Θα πει ένα αποχαιρετιστήριο και τέλος. Σκιόλα, Ελευθερία του Γεωργίου και της Σοφίας. Σκιόλη, Κυριακή του Σολάκης Αθανάσου του Σεργίου Σολάκη του Βενετία και Χαράλα του Μαρία. Φουγγάρη Ευρωβουλία του Βασιλείου και της Ευρωβουλία. Μετά δεν έχει πολλά. Δεν τελειώσει πολλά. Χάζη Ευστρατείου Μαρία του Σκηνίου. Περισταλίδης Μάριου του Γεωργίου. Χριστοδούλου Ευαγγελία του Αστερίου και της Ασπασίας. Η τελική της ορθοδοξίας των αποφύτων του Τμήματος των Κοινωνικών Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, Αν χαίρεστε καλή σταδιοδρομία. Εσείς το ίδιο.